Πάρτε εκδίκηση για τις μίζερες ώρες που σας χάρισε η μικρή οθόνη σας. Φτιάξτε τις βαλίτσες σας και πηγαίνετε στο κτέλ Κηφισού. Βρείτε θέση με την καλύτερη θέα και ταξιδέψτε στο χώρο της ψυχαγωγίας, της ενημέρωσης και της διαφήμισης. Στειλάτε νεαροί και φοβερές τύπισσες, αφημένοι σε ένα παραλήρημα αισθήσεων, μέσα από ένα νέο οπτικοακουστικό τρόπο. Από το 1996, εργαζόμενοι, επισκέπτες και επιβάτες λεωφορείων πίνουν το καφεδάκι τους, απολαμβάνοντας τις εικόνες να εναλλάσσονται σε οθόνη Video Wall 3x3. Οι πιο ρομαντικοί επιμένουν να κρύβονται και να κρυφοκοιτάζουν από τις 25 τηλεοπτικές οθόνες 35 ιντσών. Αφεθείτε στη μαγεία της εικόνας και αγνοήστε ότι από αυτόν τον πολυδέδαλο χώρο περνάνε 50.000 άτομα τη μέρα, 14.000 αυτοκίνητα το μήνα. Γίνονται 650 αναχωρήσεις ημερησίως και 70 αφίξεις και αναχωρήσεις αστικών συγκοινωνιών. Κοροϊδέψτε τον ζάπερ που επιμένει μάταια να σας αλλάζει κανάλι. Θυμήστε του ότι τα στερεότυπα έχουν βάση, αλλά μπορούν κάλλιστα να ανατραπούν. Αφεθείτε σε παντελή αναστάτωση των βιορυθμών και του μεταβολισμού σας. Αν τελικά επιθυμείτε να αλλάξετε εικόνες, πραγματοποιώντας ένα ταξίδι, αλλά οι υποχρεώσεις σας δεν το επιτρέπουν, αφήστε το μήνυμά σας να ακουστεί σε όλη την Ελλάδα, χωρίς την επιβάρυνση του αγγελιοσύνου. Κοιτάξτε τη μαγική εικόνα της οθόνης και όταν το πέρασμα των ωρών δεν σας αγγίζει, θυμηθείτε πως έφτασε η ώρα να κάνετε πραγματικότητα τις ανομολόγητες επιδιώξεις σας.